Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω το μεταλλικό μου κουτί και το άλμπουμ. Θέλετε να πάμε πρώτα στο μεταλλικό κουτί? Ναι, ωραία. Θα κρατήσω λίγο καμέραμαν. Okay. Ναι, κρατάει ο καμέραμαν. Εγώ δείξα. Okay. Δείχνει το κουτί. Ναι. Ποπα. Τώρα το πήρα. Είχε 5 φετάκια γιατί δεν τις θα σας τη δείξω. Αυτές είναι οι διπλές μου. Ναι, διπλές, κανονικές. Αφήνουμε στην άκρη το μεταλλικό κουτί και πάμε στο άλλο. Εχθές έχω τύχει. Μία χρυσή μπουκάλι Οσάκα και έχω μια πόδελ. Φαίνεται τα δάχτυλα. Παιδιά, σάρι που δείχνει. Η δεύτερη. Η τρίτη η Λίβερπουλ. Τέταρτη Μάστερ City. Πέμπτη αυτή. Και η... πώς ήταν? Leverkusen, sorry. Το Leverkusen. Είναι νέοι. Δεν ξέρω τι παλιά τι ορκόβεξε. Και εδώ η Bayern ήταν. Έχουμε Νίκολ Μπαρέλα. Αυτά. Μαρτίν. Και παιδιά, για να παραγγείλει το κουτί του, έσπασε το κινητό. Έχουμε Juventus, Μίλαν. Ναι, γιατί νομίζω ότι δεν θα έρθει και δεν βρίασα. Έχουμε Μπενφίκα και Ατλέτικο Μαδρίτης που έχουν 5 παίκτες. Έχουν κάνει όσοι και... είναι από κάτω Αχαΐα, πείτε να κάνετε... Ναι, έχει κάνει και με τους φίλους του. Yes. Και τι σου έδωσαν? Καλές κάρτες. Okay. Παιδιά, αν θέλετε να σας κάνω ένα βίντεο με το Plex μου, να μου πείτε, γιατί το έχουμε μαζί το κανάλι. Mrs. Titan. Ταξιάρχη. Ναι, και στο Dominator. Μετά ήταν Νόβα, Μαντάικ, Έντερσον, αυτό. Έχουμε Χάλαντ, έχουμε Τσαχαντογλου, Ντεμπρόινερ, Φρενοβούλτς, Σαλά, Μπουκάι Οσάκα, Μπέλιχαμ. Εδώ και εδώ. Έχουμε Κιλιάν Εμπαπέ, Βινίσιους, Ραφαέλ Λεάο, αυτόν, Άντονι Γκρισμάν και Λαουτάρο Μαρτίνες. Από δίπλα έχουμε Έντερσον, Ρούμπεν Δίας και Ρόντι και Καρλ Βόκερ. Είναι νέα η συλλογή. Μ' αρέσει από εδώ οι κάρτες γιατί είναι ροζ. Εδώ έχουμε, ξέρετε, τα γνωστά. Τα γνωστά. Φλούο έχουμε Έντρικ, Ντέιβιτ Νέρς, Φερντρίκο Κιέζα. Και σήμερα νομίζω θα κάνω και ανταλλαγή. Φερντρίκο Κιέζα και Γκάμπριελ Μαρτινέλη. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Πάμε στους Rising Star και τους LDS. Από Rising Star δεν έχω πάρα πολλούς. Έχω αυτούς, Τζο Νέβις, ξέρεις. Από εδώ έχουμε Τζακ Γκρίλις, Λαουτάρο Μαρτίνες, Λερόι Σανέ και Νέου Λάγκ. Από εδώ είναι οι Legends, ας πούμε, Μπουφόν, David Beckham από εφές που τον έχω τύχει, Ανδρέα Ινιέστα και Ανδρέα Πίρλο. Golden Legacy τώρα εδώ έχουμε το 22, το 21 και το 17. Εδώ είναι η Limited Edition. Έχω τύχει Φώτη Ονίγρη από το κουτί, Μοχάμετ Σαλά και αυτόν. Αυτά. Και τώρα
Δεν ξέρω, θέλετε να σας δείξουμε το πλέξι. Ναι, ωραία. Κάτσε να σας το δείξω, είναι στη βαλίτσα μου, γιατί τέλος. Και παιδιά, είδα και το μεταλλικό κουτί. Παιδιά, να τα πλέξει μου. Κάτσε, δείξτε καλά. Ένα λεπτό. Δείξτε. Ναι. Τα έχει κάνει έτσι, το οποίο δεν ξέρω γιατί. Έχω κάνει και τρίπλεξ φλέξη, γιατί στην αρχή έκανα μονά και τώρα κάνω τριπλά. Διπλά. Χαζό. Διπλά. Είναι ένα Sorry για το αυτό χαζό. με το μπλε και λιλά. Ένα αυτό κίτρινο κλασικό. Ένα αυτό ολυμπιακός. Γιατί είναι το τράβο. Και αυτό τα έκανα για τις φίλες μου. Και θα βάλω και μπρελόκ γιατί μου ζητήσανε. Τριπλά είναι αυτά, ξέρετε. Πρέπει τώρα να κάνουμε κι άλλο ένα. Ναι, να τους δείξουμε. Ωραία. Τι χρώμα θέλετε να κάνουμε? Θα πούνε στα σχόλια τι χρώματα να κάνουμε για να τα έχουμε. Καλά, θα σκεφτώ μόνη μου. Θα κάνω ένα Ροζάκι. τέτοιο και τέτοιο. Να, αυτά τα χρώματα και θα βάλω μία πεταλούδα. Ποια χρώματα? Αυτά τα χρώματα και θα βάλω μία πεταλούδα. Θα βάλω Ας τα κάτω τα χρώματα για να τα δουν. Κάτω. αυτά τα χρώματα. Ναι, τα δύο. Πού είναι η πεταλούδα? Κάτσε να μην... παιδιά, δεν την έχω. Εντάξει, θα βάλω αυτό το ψαράκι που ταιριάζει. Δείξτε. Βάζω το κάτω. Και αυτό το ψαράκι. Okay. Τώρα πού είναι το χρώμα? Δεν ξέρω. Ωραία, ξεκινάμε από το μπλε. Πίεση. Κάνουμε ένα χ. Ούψ, παιδιά, sorry. Κάνουμε ένα οκταράκι, έτσι. Μετά βάζουμε ένα κανονικό και πάλι ένα άλλο μπλε. Και βάζουμε εδώ. Και τώρα παίρνουμε το οκταράκι και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε πάλι και το Ελπίζω να βάζουμε μάθατε. εδώ. Ελπίζω να μάθατε. Κάνε λίγο. Να δούμε. Κάνεις πολλές φορές και βγαίνει. Απλά βάζεις ένα και όχι τρία. Ένα. Τραβάς το κάτω. Το φέρνεις πάνω. Ωραία, παιδιά, τώρα σας κλείνουμε μέχρι να το κάνουμε. Κάνουμε τον αδερφό μου. Και όταν το κάνουμε θα σας το δείξουμε.